εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Μακαριότατε Αρχιεπίσκοπε Αθηνών και πάσης Ελλάδος, Κύριε Ιερώνυμε. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Φλωρίνης, Πρεσπών και Ορδέας, Κύριε Θεόκλητε, εκπρόσωπε της Αυτοθειοτάτης Παναγιώτητος του Οικουμενικού Πατριάρχου Κυρίου Βαρθολομαίου. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Ειρηνοπόλεως, Κύριε Δημήτριε, εκπρόσωπε του Μακαριωτάτου Πάπα και Πατριάρχου Αλεξανδρίας, Κυρίου Θεοδόρου. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Καπιτολιάδος, Κύριε Ησύχιε, εκπρόσωπε του Μακαριωτάτου Πατριάρχου Ιερουσαλήμων, Κυρίου Θεοφύλου. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Λεμεσού, Κύριε Αθανάσιε, εκπρόσωπε της Αγιωτάτης Εκκλησίας της Κύπρου. Θεοφυλέστατε Επίσκοπε Αμαντίας, Κύριε Ναθαναήλ, εκπρόσωπε της Αγιωτάτης Εκκλησίας της Αλβανίας. Παναγιώτατε Μητροπολίτα Θεσσαλονίκης, Κύριε Άνθιμε, μέχρι τούδε το ποτηρητά της Ιεράς μας Μητροπόλεως. Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Κρήτης, Κύριε Ειρηναίε. Σεβασμιότατη, Θεοφυλέστατη, Πανοσιολογιότατη, Εδεσιμολογιότατη, Οσιολογιότατη και Οσιολογιότατες. Κύριε Υπουργέ, Κυρία Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, στρατηγέ μου, κυρίες και κύριοι λειτουργοί της δικαιοσύνης, κύριε Περιφερειάρχα Κεντρικής Μακεδονίας, κύριοι δήμαρχοι, κύριοι επρίτανοι του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, εκπρόσωποι του ενδόξου ελληνικού στρατού, της ελληνικής αστυνομίας και της πυροσβεστικής υπηρεσίας, κύριοι περιφερειακοί και δημοτικοί σύμβουλοι, ευλογημότατοι κύριοι και κυρίες, καθηγητές και καθηγήτριες των πανεπιστημιακών σχολών και των άλλων εκπαιδευτικών μονάδων, σεβαστοί μου γονείς, λαέ του Κυρίου ηγαπημένοι. Ανερχόμενος τούτη την ιερά στιγμή στον επισκοπικό θρόνο της Ιεράς Μητροπόλεως Νέας Κρίνης και Καλαμαριάς και αποδεχόμενος σε συντριβή και ταπεινώση την ολοκλήρωση της αγαπητικής βουλήσεως του Θεού για την προαγωγή μου σε επίσκοπο και Μητροπολίτη της Θεοσώστου αυτής Μητροπόλεως, συναισθήματα φόβου, δέους, αγωνίας, αλλά και χαράς, συνοστίζονται εντός του βαθυτέρου ίνιμου. Πάντοτε το νέο δημιουργεί εσωτερικές συγκρούσεις και σχεδόν πάντοτε η αναζήτηση της βούλησης του Θεού για τη ζωή μας περνά από το σκοτεινό διάδρομο της προσωπικής επιλογής, που πολλές φορές βαπτίζεται από εμάς αυθαίρετα ως Θεία Επιλογή. Μυστήριο ο άνθρωπος. Ποτέ δεν είναι βέβαιος για τα βήματά του, ούτε και για τις αποφάσεις του. Παλεύει ολημερής, οραματίζεται, καταστρώνει σχέδια με κάθε λεπτομέρεια, προγραμματίζει, δημιουργεί και στο τέλος η πικρή γεύση της αμφιβολίας για το αν έκανε το αληθινό, το πρέπον και το γνήσιο. Η αμφιβολία που στεγνώνει την ορμή του. Κι αν αυτό ισχύει για τον κάθε άνθρωπο, για τον εκκλησιαστικό άνθρωπο, έρχεται να προσθεθεί σε όλα τούτα η αναζήτηση του θελίου θελήματος. Ποιο είναι το θέλημα του Θεού για εμένα? Όλες αυτές οι σκέψεις με κατέκλυσαν όλες τούτες τις ημέρες, από την ημέρα της εκλογής και χειροτονίας μου μέχρι και σήμερα, που η Εκκλησία πληθούσε. Ξανακαλούμε και πάλι να επαναλάβω ουσιαστικά ενώπιόν σας αυτό που πρωτοείπα την ώρα της μοναχικής μου κουράς. Ναι, του Θεού συνεργούντος με. Καλούμε δηλαδή και σήμερα να ανανεώσω το μεγάλο ναι στην απόφαση της επτής ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος να με αποστείλει ως πατέρα, ποιμένα και διδάσκαλο στην Ιερά Μητρόπολη Νέας Κρίνης και Καλαμαριάς, αλλά και να καταθέσω ευχαριστιακά αυτό το ναι στη χάρη του Θεού, που τα ασθενή θεραπεύει και τα ελείποντα αναπληρεί και όχι στις δικές μου τάχα ικανότητες. Άλλωστε, σε όλη μου την πορεία μέσα στην Εκκλησία προσπάθησα να μην στηριχτώ στις δικές μου όποιες ικανότητες. Πάντοτε αισθανόμουν πολύ λίγος μπροστά στο βάρος της αποστολής, ελάχιστος μπροστά στην αξία του λειτουργήματος, μηδαμινός ενώπιον Κυρίου Σαββαώθ. Με τέτοιο φρόνημα και σήμερα παρίσταμαι ενώπιον σας.
έχοντας πλήρη γνώση της δικής μου αδυναμίας και επαρκή εμπειρία της δυνάμεως του Θεού. Θα ήταν δε παράτολμο, ίσως και ανόητο, να παραστώ ενώπιον σας, εάν δεν βίωνα τον λόγο του Μεγάλου Παύλου, ότι η δύναμής μου εν ασθενεία τελειούται. Ήδη στα όν μάλλον καυχήσομαι τις ασθενείες μου, ή να επισκηνώσει με η δύναμη του Χριστού. Έχοντας λοιπόν αυτό το φρόνημα και αυτή την πίστη, στην έναρξη της επισκοπικής μου διακονίας δεν επιθυμώ να προβώ σε έκθεση των οραματισμών και των ποιμαντικών στόχων μου. Όχι γιατί δεν έχω στόχους και οραματισμούς. Αντίθετα, πολλά φρονώ εν Θεώ, αλλά με αυτόν μετρώ ή να μην εγκαυχήσει απόλυμε. Θεωρώ φρονιμότερο να πω λίγα και να πράξω περισσότερα. Αντί να επαγγέλλομαι στην αρχή της ποιμαντορίας μου, είναι φρονιμότερο να μιλήσω στο τέλος του δρόμου ή καλύτερα να μιλήσουν τα ίδια μου τα έργα και ο λαός που ο Θεός και η Εκκλησία μου εμπιστεύτησαν να ποιμάνω. Δεν θα εξαγγείλω λοιπόν το πρόγραμμά μου, ούτε έχω διάθεση να πρωτοτυπήσω. Άλλωστε στην Εκκλησία δεν πρωτοτυπούμε, γιατί έχουμε τη συνείδηση ότι είμαστε επόμενοι της Αγίας Πατράς ημών. Επιτρέψτε μου όμως να σας κοινοποιήσω κάποιες σκέψεις μου που αφορούν στο πώς βιώνω ή καλύτερα στο πώς θέλω την παρουσία του Ορθοδόξου Αρχιερέως στον σύγχρονο κόσμο. Στην ομιλία σας κατά την Επίσκοπο χειροτονία μου, μακαριότατε, με ειλικρίνεια και διορατικότητα περιγράψατε την παρουσία του Ορθοδόξου Αρχιερέως μέσα στην νεοελληνική πραγματικότητα. Αναφέρατε πως από τούτο και στο εξής, η εξωτερική κοσμική έγκλη του αρχιερατικού αξιώματος απομειώνεται και πως ο σταυρός της αρχιεροσύνης γίνεται ολοένα βαρύτερος, πως η Εκκλησία μας θα βιώσει δύσκολες ημέρες και πως οι δυνάμεις του σκότους θα πολεμήσουν σκληρά την Εκκλησία. Και καταλήξατε, όποτε το σκοτάδι σε περικυκλώνει, θα βρεις τον τρόπο που διώχνει το σκοτάδι. Κι αν και αυτό είναι ένα κερί αναμένο, ένα κερί όταν ανάψεις, το σκοτάδι νικέται. Ο λόγος σας αυτός, μακαριότατε, κέρδισε τη σκέψη και την καρδιά μου. Ένα κερί μέσα στο σκοτάδι του κόσμου. Πόσο σημαντικό πράγμα είναι το φως. Έστω το λίγο φως, το ταπεινό φως μέσα στο σκοτάδι. Ξεκαθαρίζει τη σκέψη, γεννά την ελπίδα, ανοίγει ορίζοντες, αναβλύζει τη ζωή. Αυτό θα ρω πως είναι ο ρόλος του Ορθοδόξου Επισκόπου στη σύγχρονη πραγματικότητα. Να ανάβει κεριά μέσα στο σκοτάδι των ψυχών. Να φωτίζει τα άφθατα έντατα του συνειδητού και του ασυνειδήτου. Να φανερώνει στα μάτια των ανθρώπων το αληθινό φως, τον ήλιο της δικαιοσύνης, τον Ιησού Χριστό, και να σημειώνει το φως του προσώπου του Ιησού σε κάθε άνθρωπο που έρχεται στον κόσμο. Να τον κολλιάζει με το φως της Αναστάσεως που νικά ακόμα και τον θάνατο. Αυτός θα ρω πως είναι και ο δικός μου πρώτιστος ρόλος. Η θεολογία της Εκκλησίας μας όρισε ότι ο Επίσκοπος μέσα στην Εκκλησία ίσταται εις τύπον και εις τόπον Ιησού Χριστού. Προσπαθώντας να ψηλαφίσω τη μεγάλη αυτή αλήθεια, ηλικιώ με την τιμή, αλλά και με την ευθύνη. Οφείλω από τώρα και στο εξής να είμαι ένας άλλος Χριστός, να φανερώνω συνεχόμενα τον Χριστό με την ύπαρξή μου και να τον προσφέρω προς βρώση και πόση σε έναν κόσμο που τον έχει απαραίτητος ανάγκη για να συνεχίσει να ζει και που όμως τον αρνείται πολλές φορές, ακόμα και με την βία. Ο Χριστός όμως δεν φανερώνεται στον κόσμο ως εξουσία, αλλά ως διακονία. Ήρθε στον κόσμο για να διακονήσει και όχι για να διακονηθεί. Και ο Επίσκοπος, ως τύπος Χριστού, είναι διάκονος όλων, δούλος των δούλων του Θεού. Μέσα στις πολλές ευχές που έλαβα για τη χειροτονία μου, μία μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Μου έγραψε αδελφός, να μην επιτρέψει ο Θεός να γίνεις άρχοντας. Πόσο δίκιο έχει.
Η Εκκλησία έχασε και χάνει την αποστολή της όταν ταυτίζεται με την εξουσία και θεωρείται εξουσία. Και οι λειτουργοί της χάνουν τη χάρη του Ιησού που λαμβάνουν κατά τη χειροτονία τους όταν πάβουν να είναι διάκονοι και μετατρέπονται σε άρχοντες και εξουσιαστές των ανθρώπων. Φύλαγε με, Κύριε, από τέτοια πτώση. Όταν ανάβει ένα κερί μέσα στο σκοτάδι, δεν βλέπεις μόνο τον δρόμο, αλλά και τους συνοδοιπόρους του δρόμου. Αυτό νομίζω κάνει ο Επίσκοπος. Μαζί με τον Χριστό φανερώνει και τους αδελφούς, τα μέλη του σώματός του και τους συγκαλεί σε εκκλησία. Τους φανερώνει τον Χριστό στη διδαχή και στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, αφού πρώτα τους ενώσει εν ενή στόματι και μια καρδία στην ομολογία της πίστεως. Παλεύει να πραγματώσει μέσα στην ιστορία του κόσμου την επιθυμία του Κυρίου οι να πάντες ενώσει με βάση την αλήθεια του Λόγου και διαφυλάττει ως κόρηνο φθαλμού ανώθευτη και ακέραια αυτή την αλήθεια. Είμαστε αδελφοί στο πνεύμα και στο αίμα. Ως αδελφός σας λοιπόν έρχομαι προς εσάς. Ως πατέρας σας ασπάζομαι. Ως ποιμενάρχης σας ευλογώ. Από σήμερα ανήκω σε εσάς. Είμαι ένας από εσάς. Είμαι δικός σας. Δώστε μου την χαρά να σας αισθανθώ κι εγώ δικούς μου. Αδελφούς μου πολύτιμους. Παιδιά μου πραγματικά αγαπημένα. Για όλες τις ευεργεσίες που επιδαψίλευσε προς εμέ, από της βρεφικής ηλικίας μου έως και σήμερα. Στον τριαδικό Θεό μας ανήκει η δόξα, η τιμή και το κράτος, την μητέρα του Θεού και μητέρα των ανθρώπων, που από τα παιδικά μου χρόνια κρεμάστηκα στο μαχώρι της, προσφέρω την τιμή και την καρδιά μου. Κατά χρέος και κατά καρδία, οι ευχαριστίες μου στρέφονται προς το Οικουμενικό μας κέντρο και την μεγάλη του Χριστού Εκκλησία, προς τη Μητέρα Εκκλησία, η οποία στήριξε σε δύσκολους καιρούς τους υπόδειλους δρομιούς, στον Πόντο, στη Μικρά Ασία, στην Ανατολική Θράκη, για να κρατήσουν ακέραια την ταυτότητά τους. Ο Θεός να σας χαρίσει κρυσταλλίνη υγεία και μακροημέρευση. Ευχαριστώ ευγνωμόνως τον σεβασμιότατο εκπρόσωπο της αυτού Θεοτάτης Παναγιώτητος του Οικουμενικού Πατριάρχου, κυρίου Βαρθολομαίου, Μητροπολίτη Φλωρίνης Θεόκριστο, τον και πολυσέβαστο γεροντά μου, στον οποίον οφείλω τα πάντα, όπως επίσης και τον εκπρόσωπο του Πάπα και Πατριάρχη Αλεξανδρίας, Μητροπολίτη Ειρηνουπόλεως κύριο Δημήτριο τον Ιεραπόστολο, τον εκπρόσωπο του Πατριάρχου Ιερουσαλήμων κυρίου Θεοφύλου, Μητροπολίτη Καπιταλιάδος κύριο Ησύχιο, τον λάτρε των Αγίων Τόπων. Τέλος του λόγου μας, η προς τον Θεό οικεσία. Συ, Κύριε, η βοήθεια των αβοηθήτων, η ελπίς των απελπισμένων, ο των χυμαζωμένων σωτήρ, ο των πλεούντων λιμήν, ο των νοσούντων ιατρός, αυτός της πάση τα πάντα γεννού, ο ειδός έκαστον και το αίτημα αυτού, οίκον και την χρίαν αυτού. Χρήσε, Κύριε, την πόλη και χώρα ταύτην, και πάσαν πόλη και χώρα, από λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων και εμφυλίου πολέμου. Πάντα σημάς πρόσδεξε στην βασιλεία σου, ιούς φωτός και ιούς ημέρας αναδείξας. Και από την υπηρετική Ελλάδα, μέσα από την καρδιά μου όλους σας ευχαριστώ και εύχομαι χάρη στο Θεό να είναι στις καρδιές σας και στα σπιτικά σας και στην πατρίδα μας. Και μην ξεχνάτε ότι η λέλαπα όπου να είναι περνάει και ότι πάλι ο ήλιος ελεύθερος θα αναπτύσσει στην πατρίδα μας. Μπράβο, μπράβο.